Το ChatGPT έχει μπει δυναμικά στη ζωή μας και όλο και περισσότερες βιομηχανίες πειραματίζονται μαζί του καθημερινά. Το λανσάρισμα του ChatGPT της OpenAI, ενός AI chatbot που εκπαιδεύτηκε σε έναν κολοσιαίο όγκο δεδομένων και κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2022, δημιούργησε ευρεία ανησυχία αλλά και ενδιαφέρον σχετικά με την πιθανή επιρροή της τεχνητής νοημοσύνης στον εργασιακό κλάδο. Όσο περνάει ο καιρός, όλο και περισσότεροι επαγγελματίες αναρωτιούνται πώς θα μπορούσε το ChatGPT να διαμορφώσει το επάγγελμά τους. Αρκετές βιομηχανίες ανησυχούν σχετικά με τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει η τεχνητή νοημοσύνη. Για παράδειγμα, εκπαιδευτικοί και ακαδημαϊκοί έχουν εκφράσει την ανησυχία τους σχετικά με την πιθανή κατάχρηση του εργαλείου για αντιγραφή ή λογοκλοπή. Καθώς όμως η συζήτηση γύρω από το αν η τεχνητή νοημοσύνη είναι σύμμαχος ή αντίπαλος συνεχίζεται, ας ρίξουμε μια ματιά στο πώς 10 βιομηχανίες έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν το ChatGPT. Νούμερο 1. Ταξιδιωτική τουριστική βιομηχανία. Ήδη έχουν γίνει δοκιμές του ChatGPT και έχουν δείξει ότι το εργαλείο παρέχει αξιόπιστες απαντήσεις σε ερωτήματα όπως ποιο είναι το καλύτερο πολυτελές ξενοδοχείο σε ένα συγκεκριμένο μέρος, ωστόσο οι δυνατότητές του δεν μπορούν να συγκριθούν με την εμπειρία ενός επαγγελματία ταξιδιωτικού συμβούλου και τη σύνδεση που μπορεί να δημιουργηθεί με έναν πελάτη. Νούμερο 2. Νομικός κλάδος. Ήδη έχουν αρχίσει να γίνονται πειράματα με το ChatGPT στο χώρο του δικαστηρίου. Μάλιστα, ένας δικαστής στην Κολομβία χρησιμοποίησε το chatbot για τη λήψη δικαστικής απόφασης. Συγκεκριμένα χρησιμοποίησε το ChatGPT για να τον βοηθήσει να απαντήσει σε ορισμένα νομικά ερωτήματα σχετικά με την υπόθεσή του και στη συνέχεια συμπεριέλαβε τις απαντήσεις αυτές στην απόφασή του. Επιπλέον, το ChatGPT φαίνεται πως μπορεί να βοηθήσει και στη σύνταξη απλών νομικών εγγράφων. Ένας δικηγόρος από τη Νέα Ζηλανδία ζήτησε πρόσφατα από το AI chatbot να γράψει τη διαθήκη του. Νούμερο 3. Νομοθεσία. Τον περασμένο μήνα το ChatGPT συνέταξε ένα νομοσχέδιο για τη ρύθμιση του Generative Artificial Intelligence, το οποίο κατατέθηκε στη Μασαχουσέτη. Αν και υπήρξε κάποια ανθρώπινη συμβολή, ένας γερουσιαστής είπε ότι περισσότερο από το μισό κείμενο δημιουργήθηκε από το AI chatbot. Νούμερο 4. Real Estate βιομηχανία. Με το ChatGPT, οι Real Estate Agents μπορούν εύκολα να δημιουργήσουν συναρπαστικές περιλήψεις ακινήτων με μερικές απλές λέξεις κλειδιά. Αφού γίνουν μερικές γρήγορες προσαρμογές από έναν άνθρωπο, αυτές οι περιγραφές είναι έτοιμες να μοιραστούν και να αναρτηθούν. Νούμερο 5. Κατασκευαστική βιομηχανία. Οι δοκιμές που έχουν γίνει δείχνουν ότι το ChatGPT είναι σε θέση να δημιουργήσει χρονοδιαγράμματα που ταιριάζουν στο πεδίο απλών κατασκευαστικών έργων, ενώ επίσης μπορεί να βοηθήσει με τη βασική διαχείριση του έργου. Νούμερο 6. Marketing. Μια εταιρεία που ειδικεύεται στα marketing video πειραματίζεται με τη δημιουργία βίντεο AI από την αρχή μέχρι το τέλος. Η εταιρεία χρησιμοποίησε το ChatGPT για να γράψει το σενάριο για ένα διαφημιστικό βίντεο. Ζητήθηκε από το εργαλείο ένα κείμενο 60 δευτερολέπτων σε στυλ YouTube για την παρασκευή μιλόπιτας. Το αποτέλεσμα, σύμφωνα με τον άνθρωπο που το έλεγξε, είναι ότι ήταν ένα απίστευτο σημείο εκκίνησης για ένα σενάριο για βίντεο. Νούμερο 7. Τεχνολογικός κλάδος. Οι προγραμματιστές πειραματίζονται με την ικανότητα του ChatGPT να γράφει καλό κώδικα γρήγορα. Ένας προγραμματιστής μπόρεσε να δημιουργήσει μια ολόκληρη εφαρμογή, αν και η έξοδος απαιτούσε κάποια ανθρώπινη παρέμβαση. Οι εγκληματίες του κυβερνοχώρου προσπαθούν επίσης να χρησιμοποιήσουν το ChatGPT, δημιουργώντας κακόβουλο λογισμικό. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι κάποιοι το καταφέρουν χωρίς προηγούμενη εμπειρία. Τέλος, το ChatGPT μπορεί να ανακαλύψει τα σφάλματα στον κώδικα που δεν λειτουργεί. Η έβρεση αυτών των σφαλμάτων μπορεί να είναι δύσκολη και χρονοβόρα για τους προγραμματιστές, οπότε αυτή η δυνατότητα είναι πολύ χρήσιμη. Νούμερο 8. Εκπαίδευση. Ήδη ορισμένοι εκπαιδευτικοί και ακαδημαϊκοί έχουν αρχίσει να δοκιμάζουν τις δυνατότητες του ChatGPT στα πλαίσια της διδακτικής διαδικασίας. Για παράδειγμα, οι εκπαιδευτικοί καλούνται να φτιάχνουν μαθησιακά πλάνα και να δημιουργούν άφθονο διδακτικό υλικό για να βοηθήσουν τους μαθητές τους, όπως δοκίμια, quiz και άλλα. Κάποιοι έχουν αποφασίσει να αναθέσουν αυτή την εργασία στο ChatGPT και το κάνει με επιτυχία. Νούμερο 9. Υγεία. Πρόσφατα, επαγγελματίες του ιατρικού κλάδου και ακαδημαϊκοί δοκίμασαν την ικανότητα του ChatGPT να διαγνώσει και ασθενείς. Ένας γιατρός επένεσε την ακρίβεια του εργαλείου, ωστόσο παρατήρησε ότι ορισμένα από τα δεδομένα ήταν λανθασμένα, γι' αυτό και σε έναν τομέα με τόσο κρίσιμες επιπτώσεις όπως η υγειονομική περίθαλψη,
Οι γιατροί δεν θα εξαρτηθούν πλήρως από την τεχνητή νοημοσύνη για τη διαγνωστική αξιολόγηση σύντομα. Νούμερο 10. Εκδόσεις ορθογραφία. Πολλοί ειδησιογραφικοί οργανισμοί έχουν ήδη πειραματιστεί ζητώντας από το ChatGPT να γράψει άρθρα. Ωστόσο, τα δεδομένα εκπαίδευσης του AI περιλαμβάνουν πληροφορίες μόνο έως το 2021, καθιστώντας το επί του παρόντος ανίκανο να γράψει για τρέχοντα γεγονότα. Απ' τα παραπάνω, είναι φανερό ότι όλο και περισσότερες βιομηχανίες αρχίζουν να πειραματίζονται με το ChatGPT. Η επιτυχία που έχει ήδη σημειώσει κάνει πολλούς να αναρωτιούνται αν πρέπει να ανησυχούν για τη θέση εργασίας τους.